Συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζω στην 8η διαδόση συνεδρίας του Δημοτικού Συμβουλίου. Σήμερα, Δευτέρα 31 Μαρτίου, ο γραμματέας μας μπορεί να πάρει τις παρουσίες των παριστάμενων. Καλησπέρα και από μένα. Να περάσουμε σε παρουσίες. Κατσαρός Ιωάννης, παρόν. Μιλωνάς Κωνσταντίνος, παρόν. Καγιάς Δημήτριος, παρόν. Μάμας Μάρκος, παρόν. Συγχωρείτε. Μαυράκη Τσίγκου Ελένη, απούσα. Παροτσίδης Ιωσήφ, παρόν. Ατματσίδου Μαρία, απούσα. Νερούτσος Δημήτριος. Ναι. Δεν είναι στην αίθουσα, γι' αυτό δεν την είδα. Νερούτσος Δημήτριος, παρόν. Φίλης Γεώργιος, παρόν. Κωνσταντινής Αβραάμ, παρόν. Φωτιάδης Νικόλαος, παρόν. Γαβριλίδης Παύλος, παρόν. Χιονίδης Κωνσταντίνος, παρόν. Καλιέρη Καψέλα Μαρία, απούσα. Κοναξής Αντώνιος, παρόν. Αβραήμ Χρεούζα, απούσα. Γκούμα Πατέλα Μαρία, απούσα. Μαυρίδη Σοφία, παρούσα. Παπαδόπουλος Αναστάσιος, απόν. Παπαδόπουλος Δημήτριος, απόν. Κυριαζίδης Κωνσταντίνος, απόν. Μιλουνάς Αλέξανδρος, παρόν. Χατζής Μιχαήλ, απόν. Πετρουγάκης Νικόλαος, παρόν. Μουζάκας Ευάγγελος, παρόν. Τσοκάνης Αλέξανδρος, παρόν. Τσολερίδης Παναγιώτης, παρόν. Ψωμιάδης Μιχαήλ, απόν. Τσίγκος Θεμιστοκλής, απόν. Κύριε Πρόεδρε, μπορούμε να ξεκινήσουμε. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον γραμματέα μας για τις παρουσίες. Πριν μπούμε στην ημερήσια διάταξη, θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι υπάρχουν δύο θέματα εκτός ημερησίας. Το ένα είναι για το συμψηφισμό για τη διάνοιξη της λεωφόρου Φιλής και το επόμενο θέμα είναι για τη λήψη απόφαση και επιβολή χρέους δαπάνης καθαρισμού και καθορισμού τιμού μονάδας από το Δήμο σε βάρος ιδιοκτητών, οικοπαιδικών και λοιπόν ακάλυπτων χώρων. Τα συζητάμε, συνάδελφοι. Ωραία. Κύριε Γενικέ, θα κάνετε την εισήγηση για το πρώτο θέμα. Καταρχάς, να διευκρινίσω ότι δεν έχει έρθει εισήγηση, διότι πριν λίγο τα λάβαμε κι εμείς. Και το πρώτο έρχεται κατεπήγον, διότι αρχίζει η αντιπυρική περίοδο της φετινής χρονιάς από αύριο και αυτά αφορούν την αντιπυρική περίοδο της περσινής χρονιάς. Πρόκειται για την αποζημίωση που λαμβάνει ο Δήμος από τους ιδιώτες για τον καθορισμό των οικοπαίδων τους. Το πρόστιμο σε αυτές τις περιπτώσεις είναι 0,50 λεπτά του ευρώ. Εμείς έχουμε βάλει ως μονάδα εξυπηρέτησης τα 0,30 ευρώ για τους, επαναλαμβάνω, για τους ιδιώτες που μας ζήτησαν να τους καθαρίσουμε τα οικόπεδα. Πώς είπατε? Το τετραγωνικό. Λοιπόν, δεχτήκαμε πέρυσι αίτησης, όπως προέβλεπε η νομοθεσία στο πρωτόκολλο. Εξυπηρετήσαμε όσα μπορέσαμε να εξυπηρετήσουμε και αυτή η χρέωση είναι που μπαίνει. Έχει ήδη περάσει από Δημοτική Επιτροπή και έρχεται με απόφαση της Δημοτικής Επιτροπής και στο Δημοτικό Συμβούλιο για ενημέρωση και αποδοχή αυτής της απόφασης της. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Γενικό Γραμματέα του Δημού, τον κύριο Γρηγοράκο. Υπάρχουν ερωτήσεις επί του θέματος, συνάδελφοι? Ο κύριος Μιλωνάς, κύριε Μιλωνά, και ο κύριος Τσοκάνης. Κύριε Μιλωνά, έχετε το λόγο. Κύριε Γενικέ, έχουμε τσεκάρει αν αυτό δημιουργεί κάποιο αθέμητο ανταγωνισμό τους συμπολίτες μας, τους ιδιώτες που κάνουν αυτό το επάγγελμα. Εκείνο που γνωρίζω με τα βεβαιότητος είναι ότι δυστυχώς αυτά τα οικόπεδα μείνανε ακαθάριστα μέχρι και μετά το μέσο της αντιπυρικής περίοδου. Και γι' αυτό μετά από οχλήσεις μας αναγκαστήκαμε να παρέμβουμε. Δηλαδή, όταν κάναμε την παρέμβαση δεν γνώριζαν οι δημότες ή οι πολίτες που έχουν οικόπεδα στον Ασπρόπυργο πόσο θα ήταν η τιμή καθορισμού. Άρα τη στιγμή δηλαδή που κάναμε την παρέμβαση δεν γνώριζαν, ήρθαν σε εμάς και είπαν καθαρίστε μας το οικόπεδο και θα πληρώσουμε όσο καθορίσετε την τιμή. Την τιμή την καθορίσαμε μετά τον καθαρισμό των οικοπαίδων. Άρα θεωρώ ότι δεν υπάρχει θέμα ανταγωνισμού κτλ. Πάντως όπως και να έχει δεν είχαν προλάβει να τα καθαρίσουν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Γενικό Γραμματέα. Κύριε Τσοκάνη, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Εγώ ήθελα να ρωτήσω, προβλέπουμε μέσα σε αυτό που έχει ψηφίσει η Δημοτική Επιτροπή, γιατί δεν το έχουμε ούτε συγκητικά, προβλέπουμε για ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα και είναι ένα μικρό οικοπεδάκι δίπλα τους. Προβλέπουμε κάποια έκπτωση, κάποια μείωση, έχουμε προβλέψει τέτοια διαδικασία? Δηλαδή ένας άνθρωπος έχει 67% αναπηρία για παράδειγμα και έχει ένα μικρό οικόπεδο 300 τετραγωνικά δίπλα, που είναι αμεληταία η αξία. Αυτόν είναι λίγο δύσκολο να τον βάλουμε να πληρώσει ακόμα και αυτό το ποσό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον συνάδελφο κύριο Τσοκάνη. Κύριε Μουζάκα, κάντε και εσείς την ερώτηση, να απαντήσει και τα δύο ο κύριος Γενικός. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κύριε Γενικέ, ο καθορισμός των οικοπαίδων αυτών θα γίνει με
προσωπικό του Δήμου, θα γίνει με εξωτερικούς συνεργάτες? Ποιοι είναι αυτοί που θα αναλάβουν τον καθορισμό των οικοπαίδων αυτών? Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και τον συνάδελφο τον κύριο Μουζάκα. Κύριε Γενική, έχετε το λόγο. Εάν προβλέπετε για τους απόρους ειδική μεταχείριση, προφανώς και προβλέπετε, γι' αυτό και ζητούσαμε από την αίτηση διευκρινιστικά στοιχεία. Όμως δεν είχαμε καμία τέτοια αίτηση. Από άπορο δηλαδή για καθαρισμό οικοπαίδου. Προβλέπετε όμως, ναι. Όσον αφορά τώρα τον καθορισμό, γίνεται και με ίδια έσοδα, αλλά και με ανάθεση σε ιδιώτες. Ό,τι προβλέπει η νομοθεσία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παρακαλώ, κύριε Μαυρίδη. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Επειδή αναφέρατε, κύριε Γενική, ότι και πέρυσι υπήρχαν αντίστοιχα αιτήματα, γνωρίζετε περίπου πόσα αιτήματα πραγματοποιήθηκαν και σε πόσα ανταποκρίθηκε η υπηρεσία του Δήμου μας? Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε την κυρία Μαυρίδη. Ναι, και εμένα μου διαφεύγει, αλλά αύριο το πρωί θα έχετε την πλήρη ενημέρωση για το πώς είναι. Κύριε Γενικέ, αυτή η περίπτωση τώρα που συζητάμε είναι για οικόπεδα που δεν καθαρίστηκαν. Πάμε και τους βάζουμε πρόστιμο ή δεν τους βάζουμε και τους αναγκάζουμε να τα καθαρίσουν. Ή είναι εγώ φέτος που θέλω να καθαρίσω, αντί να απευθυνθώ κάπου έξω, έρχομαι στο Δήμο και λέω καθαρίστε το μου. Αυτό να διευκρινίσετε. Ευχαριστώ. Είναι ακριβώς το δεύτερο που είπατε. Είναι άνθρωποι που για οποιοδήποτε λόγο δεν μπορούσαν να καθαρίσουν από μόνοι τους τα οικόπεδα, δηλαδή δεν βρίσκανε ή οτιδήποτε άλλο, και απευθύνθηκαν στο Δήμο, τους δώσαμε τη δυνατότητα, εάν θέλουν να τους τα καθαρίσει ο Δήμος. Δεν είναι πρόστιμο. Το πρόστιμο που επιβάλλει ο νόμος είναι 0,50 λεπτά και μπαίνει σε όσους δεν μπήκαν στην πλατφόρμα να δηλώσουν ότι τα καθαρίσανε, άρα αποδεδειγμένα δεν τα έχουν καθαρίσει. Αυτό είναι άλλο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παρακαλώ, κύριε Δήμαρχε. Κύριε Αντιδήμαρχε, στο μικρόφωνο, αν θέλετε. Καλησπέρα και από μένα. Οι περισσότεροι δεν είναι δημότες. Δεν έχουν εδώ κάποιον άνθρωπο για να πάει να επιβλέψει και να καθαρίσει το οικόπεδο, και για να είναι ασφαλείς, για να μην έχουν το πρόστιμο, κάνουν την αίτηση και πηγαίνουμε εμείς και το καθαρίζουμε. Αυτό. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον Αντιδήμαρχο. Υπάρχουν τοποθετήσεις? Ο κύριος Μουζάκας. Κύριε Μουζάκα, τοποθέτηση. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Επειδή την αντίστοιχη περσινή περίοδο έγιναν κάποιες παραλήψεις από πλευράς του Δήμου να καθαριστούν κάποια ιδιόκτητα ακίνητα του Δήμου. Και αν θέλετε μπορώ να σας τα αναφέρω ποια είναι, έχω και σχετικές φωτογραφίες. Θα ήθελα και θα ψηφίσω θετικά με την προϋπόθεση ότι πρώτα θα καλυφθούν από τα συνεργεία του Δήμου οι υποχρεώσεις που έχουμε απέναντι στους δημότες για τους κοινόχρηστους μας χώρους, και από εκεί και πέρα, εάν προλαβαίνουν οι υπηρεσίες να κάνουν και αυτή την έξτρα εργασία, βεβαίως να την κάνουν. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Μουζάκα. Έχει προσέλθει η κυρία Μαυράκη Τσίγκου Ελένη και η κυρία Τματσίδου Μαρία, κύριε γραμματέα μας, και ο κύριος Αναστάσιος Παπαδόπουλος. Περνάμε σε ψηφοφορία επί του θέματος, υπέρ της πρότασης που έχει έρθει από την Οικονομική Επιτροπή. Κυρία Μαυρίδη, ναι. Κύριε Μιλωνά. Μια παρέμβαση να κάνω εγώ, κύριε Πρόεδρε. Παρακαλώ. Εγώ θα παρακαλέσω τον κύριο Μουζάκα πραγματικά να βοηθήσει και να μας πει ποια οικόπεδα του Δήμου δεν είχαν καθαριστεί. Αν δεν τα έχει τώρα πρόχειρα, ας τα φέρει στην υπηρεσία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον κύριο Δήμαρχο. Κύριε Τσοκάνη. Ομόφωνα το πρώτο εκτός ημερησίας. Θα απαντήσετε τώρα, κύριε Μουζάκα, συγγνώμη. Έχετε το λόγο, κύριε Μουζάκα. Λοιπόν, θα σας πω ένα, τα υπόλοιπα θα σας τα στείλω. Και αυτό θα σας το στείλω και τις φωτογραφίες με την ημερομηνία. Είναι το αγροτεμάχιο των 34 στρεμμάτων στον Άη Γιάννη στην Κοριτσά, που έχει το πρώτο δημοτικό και το χειρίζεται ο Δήμος. Πέρσι καθαρίστηκε όταν οργώθηκε το Σεπτέμβριο, Οκτώβριο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Μουζάκα. Κύριε Δήμαρχε. Κύριε Μουζάκα, αυτό το αγροτεμάχιο το ξέρετε ότι το εκμεταλλευόντουσαν κάποιοι. Πραγματικά εσείς είπατε ότι συνεχίζανε να το εκμεταλλεύονται. Το γνωρίζω, κύριε Μουζάκα, και τι έχει γίνει. Ξέρω και τι έχουμε ψηφίσει και τι δεν έχουμε ψηφίσει και για ποιο λόγο το πήραμε από το Δημοτικό και τι προτάσεις υπήρχαν για την εκμετάλλευσή του. Απλά σας λέω το εξής, είναι ένα αγροτεμάχιο το οποίο πραγματικά, αν είναι οργωμένο αυτή τη στιγμή, και όταν είναι οργωμένο γιατί ασχολείστε με τα αγροτικά, δύσκολα πιάνει χορτάρι για να
για να μπορέσει να έχουμε φωτιές και τέτοια. Λοιπόν, θα οργωθεί και θα καλλιεργηθεί τώρα από εμάς, από το Δήμο. Πράγματι είναι έτσι που δεν έχω λόγους να αμφιβάλλω. Αν εννοείται γι' αυτό, γιατί αν εννοείται εντός σχεδίου για κάποιο οικόπεδο του Δήμου, δεν υπάρχει. Καλό θα είναι να μας τα φέρετε για να είμαστε συνεπείς φέτος. Παρακαλώ κύριε Μουζάκα. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Από τη στιγμή που το ακίνητο αυτό, και το θυμάστε, ήσασταν στην αντιπολίτευση τότε, έφυγε από τους χειριστές του ή τους διαχειριστές του, αυτούς που το καλλιεργούσαν μάλλον, και το επιστρέφηκε στο Δήμο, είχαμε πάρει μια απόφαση τότε στο Δημοτικό Συμβούλιο το μίσθωμα να καταβάλλεται όπως καταβαλόταν από τον ενοικιαστή στο πρώτο δημοτικό. Ήρθε λοιπόν στα χέρια του Δήμου πολύ πριν αναλάβετε εσείς τη διοίκηση. Αναλαμβάνοντας εσείς λοιπόν τη διοίκηση, πέρσι από την έναρξη της περίοδου μέχρι τότε που δεν ξέρω από ποιους και πώς, δεν το γνωρίζω, έχει καλλιεργηθεί, έμειναν Απρίλιος, Μάιος, Ιούνιος, Ιούλιος, Αύγουστος, Σεπτέμβριος. Τον Οκτώβριο έγινε. 7 μήνες λοιπόν μέσα στην περίοδο που θα έπρεπε να είναι καθαρισμένο, δεν ήταν τουλάχιστον από τις υπηρεσίες του Δήμου που ήταν υποχρεωμένοι να το κάνουν. Γιατί είναι στην ιδιοκτησία του Δήμου. Αυτός το διαχειρίζεται. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Μουζάκα. Ομόφωνα το πρώτο εκτός ημερησίας θέμα της σημερινής συνεδρίασης. Συνεχίζουμε στο δεύτερο. Ο Διευθυντής των Οικονομικών, ο κ. Φίλιππος Πάνου, να κάνει την εισήγηση. Κύριε Διευθυντά, έχετε το λόγο. Καλησπέρα σας. Με την 44 του 2025 απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, πήραμε λήψη απόφαση για την έγκριση του κτηματολογικού πίνακα και του διαγράμματος απαλωτρίωσης για παρακαταθήκη οδό Φιλής έως Λεωφόρο Ειρήνης, πρώην Λεωφόρο Νάτο. Διαπιστώσαμε ότι υπάρχει στους δικαιούχους εκεί συμπεριλαμβάνεται και η εταιρεία Βιοχαρτική ΑΒΕ. Διαπιστώσαμε ότι υπάρχει μια οφειλή της εταιρείας Βιοχαρτική ΑΒΕ της τάξης των 41.494,27 ευρώ, ενώ τα χρήματα που είναι να πάρει από την απολωτρίωση είναι 27.006. Ζητούμε να γίνει συμψηφισμός αυτών των δύο ποσών και να οφείλει τελικά η Βιοχαρτική 14.487,38. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον Διευθυντή Οικονομικών, τον κύριο Φίλιππο Παπάνο. Υπάρχουν ερωτήσεις επί της εισήγησης του Οικονομικού Διευθυντή μας? Παρακαλώ, κύριε Τσοκάνη. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Διευθυντά, αυτό δεν το έχουμε γράψει ως οφειλή παρελθόντων ετών? Δεν το είχαμε γράψει? Γιατί το βρήκαμε τώρα και δεν το φέραμε στην αποζημίωση όταν το ψηφίσαμε σε προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο? Ή είναι κάποιο καινούργιο πρόστιμο το οποίο έχουμε επιβάλει στη συγκεκριμένη επιχείρηση και τώρα πρέπει να γίνει ο συμψηφισμός? Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Τσοκάνη. Κύριε Διευθυντά, έχετε το λόγο. Να σας αναφέρω ότι στην απόφαση 44 του 2025 αναφέρθηκε μέσα ότι έχει οφειλή η Βιοχαρτική. Είναι οφειλή παλιά της Βιοχαρτικής. Έτσι ώστε γι' αυτό ερχόμαστε εμείς και λέμε είναι διαφορετική απόφαση αυτή. Πρέπει να είναι διαφορετική η απόφαση του συμψηφισμού. Φέρνεις τι οφείλει, τι είναι να πάρει και βγάζεις την καινούργια οφειλή της, εν πάση περιπτώσει. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Τσοκάνη και τον κύριο Διευθυντή. Έχει προσέλθει και ο Δημοτικός Σύμβουλος, ο κύριος Παπαδόπουλος Δημήτριος. Υπάρχουν τοποθετήσεις για το συγκεκριμένο θέμα, κύριε συνάδελφοι? Περνάμε σε ψηφοφορία υπέρ της πρότασης και της εισήγησης του Οικονομικού μας Διευθυντή. Κύριε Μαυρίδη, ναι. Κύριε Μιλωνά, ναι. Κύριε Τσοκάνη, ομόφωνα και το δεύτερο εκτός ημερησίας. Θα ήθελα να ενημερώσω το Σώμα ότι έχω καλέσει τους αρχηγούς των παρατάξεων για να φέρουν τις προτάσεις τους όσο αφορά το κανονισμό λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου. Εκτός από την κυρία Μαυρίδη, όπου τα έστειλε κατευθείαν την πρώτη εβδομάδα, σας έδωσα μια παράταση άλλη μια εβδομάδα, δεν έχει έρθει ακόμα κάτι. Οπότε συνεχίζουμε όπως είναι με το νέο καθεστώς. Αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις ή ανακοινώσεις θα πάμε στο τέλος της συνεδρίασης. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Συνεχίζουμε σε τακτικά θέματα της ημερήσιας. Με πρώτο θέμα, λήψη απόφαση την υπογραφή συνεργασίας μεταξύ των Δήμων Ασπροπύργου και Αρχαίας Ολυμπίας. Εισηγητής είναι ο Αντιδήμαρχος Παιδείας, ο κύριος Γεώργιος Φίλης. Κύριε Φίλη, θέλετε να κάνετε κάποια εισήγηση? Έχετε το λόγο. Καλησπέρα, κύριοι συνάδελφοι. Ο στόχος του Μνημονίου Συνεργασίας, το οποίο καλούμαστε σήμερα να ψηφίσουμε,
είναι να γίνει ένα μνημόνιο συνεργασίας με το Δήμο Αρχαίας Ολυμπίας, ο οποίος αποτελεί το λίκνο του Ολυμπισμού, το λίκνο του πολιτισμού για όλο τον κόσμο, όχι μόνο για την Ελλάδα. Ο απότερος στόχος είναι ένας χώρος ο οποίος είναι γεμάτο από μουσεία, από αρχαιολογικούς χώρους, που είναι βραβευμένοι από την UNESCO ως Παγκόσμιο Μνημείο Πολιτιστικής Κληρονομιάς. Είναι πρώτον να ξεκινήσουν οι μαθητές μας και τα σχολεία μας, ήδη έχουν υιοθετηθεί πάρα πολλές προτάσεις για να πάνε με το καλό μέσα σε αυτή τη τρέχουσα χρονιά. Όχι μόνο τα σχολεία, αλλά και τα ΚΑΠΗ, η τρίτη ηλικία, όλοι οι πολίτες του Ασπροπύργου, να υπάρξει μια ανταλλαγή πολιτιστικών δράσεων, δράσεων γύρω από το πράσινο, με στόχο να ενημερωθούν και όσοι πολίτες δεν γνωρίζουν ή να επαναυπενθυμίσουμε ποια είναι η σημασία της Αρχαίας Ολυμπίας για τον πολιτισμό, για την παιδεία και για όλα αυτά τα οποία εμείς σαν διοίκηση πρεσβεύουμε. Να υπενθυμίσω ότι η πρόταση αυτή έχει υιοθετηθεί ήδη από το Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Αρχαίας Ολυμπίας και θα ήταν και παράληψη να μην αναφέρω ότι υιοθετήσαμε εγώ και ο Δήμαρχος αμέσως την σκέψη ενός συμπολίτη μας που έλκει την καταγωγή του από την Αρχαία Ολυμπία, του αγαπητού Τάσου Σπυρόπουλου, και νομίζω ότι, αν θέλετε μπορώ να σας πω και άλλες λεπτομέρειες, νομίζω ότι θα είναι πολύ χρήσιμο για όλο το Δήμο μας να υπάρξει αυτό το μνημόνιο συνεργασίας με το συγκεκριμένο Δήμο. Για την ώρα αυτό έχω να πω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον συνάδελφο, τον Δήμαρχο Παιδείας, κύριο Γεωργίο Φίλη. Υπάρχουν ερωτήσεις επί του πρώτου θέματος. Ο κύριος Μιλωνάς, ο κύριος Τσοκάνης. Κύριε Μιλωνά, έχετε το λόγο. Βάσει του μνημονίου θα έχουμε κάποια προνόμια στο να επισκεφτούν τα παιδιά ή τα ΚΑΠΗ σε σχέση με σήμερα. Θα προκύψουν δηλαδή κάποια ωφέλη που σήμερα, ας πούμε, δεν μπορεί να πάει ένα σχολείο στην Αρχαία Ολυμπία ή δεν μπορεί να πάνε τα ΚΑΠΗ μια εκδρομή. Ας γίνει λίγο πιο αναλυτικό το μνημόνιο συνεργασίας. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον συνάδελφο. Κύριε Τσοκάνη. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Με βάση και την εισήγηση που πολύ σωστά μας την ανέφερε ο κύριος Αντιδήμαρχος, προκύπτουν κατά εμάς δύο ερωτήματα. Ένα, πόσα τελικά μνημόνια συνεργασίας έχουμε υπογράψει ως Δήμος, αν έχετε εικόνα, γιατί κατά καιρούς, τουλάχιστον εγώ που είμαι λίγο παλαιότερος, θυμάμαι αρκετά μνημόνια υπογράφουμε μνημόνια στο διατάφτα, πόσα έχουμε και αν τα έχουμε αξιοποιήσει. Και ένα δεύτερο, γιατί πρέπει να υπογράψουμε μνημόνιο για το αυτονόητο, για να γίνονται επισκέψεις των σχολείων ή επισκέψεις του ΚΑΠΗ. Θα πρέπει να υπογράψουμε μνημόνιο με έναν χώρο ο οποίος αποτελεί όχι μνημόνιο παγκόσμιας κληρονομιάς, τουλάχιστον. Αλλά γιατί πρέπει να υπογράψουμε μνημόνιο για να γίνει αυτή η επίσκεψη. Αφού πολύ σωστά το ανέφερε τώρα και ο συνάδελφος ο Αντώνης, ότι το ΚΑΠΗ έχει πάει και χωρίς μνημόνιο. Τι θα αλλάξει δηλαδή υπογράφοντας ένα μνημόνιο με το συγκεκριμένο Δήμο και με εμάς. Εκτός αν έρχονται και εκείνοι για να βλέπουν τις πολιτιστικές μας δραστηριότητες, εκδηλώσεις, τους πάμε στη Νέα Ζωή, να τους πάμε στη χωματερία, να τους κατεβάσουμε στα δηληστήρια, μήπως έχουμε μια τέτοια να ανοίξουμε λίγο το μέτωπο, σαν ερωτήματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον συνάδελφο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον συνάδελφο, τον κύριο Τσοκάνη. Οπότε, εκτός από την ερώτηση πόσες μνημόνια συνεργασίας έχουμε σαν Δήμος με άλλες πόλεις, η ερώτηση η δεύτερη είναι κοινή με τον κύριο Μιλωνά. Τι παραπάνω κερδίζουμε με το μνημόνιο συνεργασίας. Κύριε Δήμαρχε. Εντάξει, εγώ ήμουνα και σαν αντιπολίτευση υπέρ των μνημονίων συνεργασίας. Είτε αυτά είναι μνημόνια συνεργασίας πόλεων, είτε είναι μνημόνια φορέων, είτε είναι μνημόνια συνεργασίας με διάφορους οργανισμούς ή οργανώσεις, όταν είναι για το καλό. Εγώ δεν βλέπω τι κακό μπορεί να έχει το να κάνουμε ένα μνημόνιο συνεργασίας με κάποιον άλλον Δήμο. Όλο και κάτι μπορεί να μας δώσει. Ή να συμμετέχουμε σε δίκτυα πόλεων, το γνωρίζουν όσοι ήταν στα προηγούμενα δημοτικά συμβούλια, ότι εγώ ήμουν πάντα υπέρ το να δημιουργούμε σχέσεις με άλλους δήμους. Το να ανταλλάσσουμε απόψεις, συνεργασία, ιδέες,
και μάλιστα με επίσημο τρόπο, εγώ νομίζω ότι είναι προς θετική κατεύθυνση. Τώρα δεν έχει μόνο αυτά, μην αδικούμε την πόλη μας. Η πόλη μας έχει και λίμνη Ρητών, η πόλη μας έχει και πάρα πολλά άλλα πράγματα που μπορούμε άνετα να τα ανταλλάξουμε με άλλους δήμους, να δώσουμε μια εξωστρέφεια στην πόλη, να βάλουμε την πόλη σε άλλη τροχιά. Εμείς αυτό και το θέλουμε και θα το επιδιώξουμε. Τώρα, μόνο και μόνο η ευγένεια όταν ένας δήμος, ένας δήμαρχος από μια πόλη και μάλιστα αυτήν τη συγκεκριμένη πόλη σου λέει ότι θέλω να κάνουμε ένα μνημόνιο συνεργασίας, θέλουμε να κάνουμε μια αδελφοποίηση, νομίζω ότι απαιτεί τη θετική ψήφο του Δημοτικού Συμβουλίου και στο να προχωρήσουμε. Περνάμε στις τοποθετήσεις. Υπάρχουν τοποθετήσεις επί του θέματος. Ο κ. Τσοκάνης, ο κ. Μιλωνάς. Κύριε Μιλωνά. Έχει και μια ερώτηση η τοποθέτησή μου στην αρχή. Αν η πρόταση έγινε από την Ολυμπία ή από εμάς. Και δεύτερον, θετικοί θα είμαστε, Δήμαρχε. Απλά θεωρούμε ότι είναι μνημόνιο συνεργασίας δημοσίων σχέσεων παρά ουσίας. Γιατί όλα αυτά, η ανταλλαγή απόψεων, οι επισκέψεις γίνονται, θα γίνονται, μαζί είσαστε και στη ΚΕΔΕ και με όλους τους δήμους της χώρας και μέχρι στιγμής δεν έχουμε δει κάτι χειροπιαστό αυτών των μνημονίων πέρα από τις δημόσιες σχέσεις ορισμένων. Και αυτές χρειάζονται βέβαια. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον συνάδελφο τον κύριο Μιλωνά. Κύριε Τσοκάνη, κύριε Μαυρίδη, έχετε ζητήσει το λόγο. Κύριε Μαυρίδη, έχετε το λόγο εσείς. Προηγείτε. Μαυρίδη, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε συνάδελφε. Εμείς θα είμαστε θετικοί, γιατί θεωρούμε ότι είναι αξιόλογη πρωτοβουλία. Βέβαια, όπως πολύ σωστά ανέφεραν οι συνάδελφοι, σε κάθε μνημόνιο συνεργασίας πρέπει να υπάρχει μια αμοιβαία, πέρα της συνεργασίας, και κάποια προνόμια που θα υποφεληθούν πέρα από το πολιτιστικό της σημασίας και επιπλέον. Ακούστηκε ότι κάποια μνημόνια συνεργασίας ενδεχομένως έχουν γίνει για δημόσιες σχέσεις. Εγώ οφείλω να αναφέρω, γιατί ήμουν κι εγώ αντιδήμαρχος που έφερα εδώ πέρα προτάσεις για μνημόνια συνεργασίας, έχουν προκύψει ωφέλειες και προνόμια στους πολίτες του Ασποπύργου. Είτε με το μνημόνιο συνεργασίας με τον άνθρωπο, που κάναμε, αποστολή άνθρωπος, που κάναμε δωρεάν εξετάσεις στους συμπολίτες μας, είτε με το χαμόγελο του παιδιού, που επίσης κάναμε δωρεάν εξετάσεις στα παιδιά της πόλης μας, είτε με το Καστελόριζο, που έχει την δική του ιστορική σημασία. Εμείς θα είμαστε θετικοί, θα ψηφίσουμε θετικά. Αναμένουμε κάποια προνόμια να υποφεληθούν πέρα της ευκαιρίας που και χωρίς το μνημόνιο μπορούν να επισκεφθούν το πολύ ιστορικό και σημαντικό τόπο. Είναι σημαντικό να διασφαλιστεί ότι η υλοποίησή του θα γίνει με σαφή σχεδιασμό, με μετρήσιμα αποτελέσματα και για τη μαθητική κοινότητα και για τους πολίτες. Εμείς θα είμαστε θετικοί. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη συνάδελφο την κυρία Μαυρίδη. Κύριε Τσοκάνη. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Κοιτάξτε να δείτε, είναι κατά εμάς. Είναι πιο τίμιο να πείτε ότι φτιάχνουμε ένα μνημόνιο για δημόσιες σχέσεις. Τώρα, αυτό που λέτε, κύριε Δήμαρχε, ότι ουσιαστικά καταργούμε την ΚΕΔΕ και κάνουμε μνημόνια μεταξύ δήμων. Τώρα, ενημερωτικά σας λέω ότι για να επισκεφτούμε αύριο το πρωί, αν θέλετε, να πάμε εμείς ως Δημοτικό Συμβούλιο τη λίμνη Ερητών Κουμουνδούρου, πρέπει να πάρουμε άδεια. Και πρέπει να πάρουμε άδεια από συγκεκριμένη υπηρεσία του κράτους, γιατί απαγορεύεται η επίσκεψη. Έτσι, ενημερωτικά σας το λέω. Πέρα από τη μόλυνση που έχει μέσα και τον πανικό, αλλά αυτή είναι σε δευτερεύουσα κουβέντα και άλλη κουβέντα. Εμείς νομίζουμε ότι την αδυναμία στήριξης της κοινωνίας από την πολιτεία, που την προσπαθούν οι Δήμοι να την καλύψουν με τέτοια μνημόνια, δεν οδηγεί πουθενά. Και είναι ξεκάθαρο ότι δεν οδηγεί πουθενά. Δεν βοηθάει. Δεν θα βοηθήσει δηλαδή πουθενά την παιδεία, δεν θα βοηθήσει πουθενά την νεολαία, και θα μου επιτρέψετε, θα περιμέναμε να καταναλώνετε περισσότερο χρόνο, γιατί και για να κάνετε αυτό το κείμενο, για να κάνετε αυτή τη συνάντηση, αυτό το όλο, έχετε καταναλώσει χρόνο και είναι σεβαστό. Θα περιμέναμε να καταναλώνετε περισσότερο χρόνο για να βρείτε κονδύλια για να φτιαχτεί το δεύτερο γενικό λύκειο από την περιφέρεια που μας το έχουν τάξει, για να ολοκληρωθεί το τέταρτο δημοτικό. Να καταναλώσετε χρόνο έτσι ώστε να υπάρχει πραγματικό κέρδος για τους συνδημότες μας. Μην καταναλώνετε τόσο φαιά ουσία για δημόσιες σχέσεις επιτέλους το 2025.
Όταν υπάρχουν σοβαρά προβλήματα, τα οποία τα έχετε αναγνωρίσει κατά καιρούς και εσείς, αλλά τα παραπέμπετε, τα βάζετε σε ένα μακρινό, ότι κάποιοι άλλοι θα τα λύσουν. Αν δεν πιέσετε, αν δεν σπάσετε τα πόδια σας και να μας φωνάξετε και εμάς να τα σπάσουμε μαζί σας, δεν περιμένετε με μνημόνια συνεργασίας ότι θα βελτιωθεί το ζήτημα της εκπαίδευσης. Μα τώρα θα μου επιτρέψετε. Ακόμα είναι υποτιμητικό και για την μόρφωση και την παιδεία στον Ασπρόπυργο. Δεν σας είδαμε να σπάτε τα πόδια σας που δάσκαλοι και καθηγητές ήρθαν τον Ιανουάριο στα σχολεία της πόλης, αλλά σπάτε τα πόδια για δημόσιες σχέσεις. Εμείς θα είμαστε οι κακοί, δεν θα το ψηφίσουμε. Γιατί θεωρούμε ότι είναι καθαρά δημοσιοσχετιστικό. Αν θέλετε, κάντε δημόσιες σχέσεις όσες θέλετε. Αλλά δεν λύνουν τα προβλήματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον κύριο Τσοκάνη. Κύριε Φίλη, έχετε το λόγο. Εγώ θέλω να αναφέρω ως πολίτης αυτής της πόλης και μετά ως αντιδήμαρχος ότι η εξωστρέφεια που πρέπει να δείχνει ο Δήμος και η διπλωματία των πόλεων είναι κάτι που πάντα ήταν χρήσιμο για την κοινωνία του Ασπροπύργου και ποτέ δεν λάθεψε αυτή η εξωστρέφεια. Γι' αυτό το λόγο καλώ όλο το Δημοτικό Συμβούλιο να υπερψηφίσει το συγκεκριμένο μνημόνιο με τον αρχαιότερο Δήμο και τον πασίγνωστο Δήμο της αρχαίας Ολυμπίας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Φίλη. Κύριε Δήμαρχε. Όχι, απλά κλείνοντας και εγώ να πω ότι για μένα υπάρχει ανάγκη να είναι ομόφωνη η απόφαση. Από εκεί και πέρα θέλω να διαβεβαιώσω και το σώμα και τον λαό του Ασπροπύργου ότι έχουμε φαιουσία να καταναλώσουμε και για τα προβλήματα αυτά της καθημερινότητας, αλλά σίγουρα και για τα άλλα πολύ μεγάλα προβλήματα που ταλανίζουν την πόλη μας. Και παρακάτω έχουμε και θέμα το οποίο το αποδεικνύει. Και στο εγγύς μέλλον θα υπάρξουν και άλλα τα οποία θα δείξουν ότι ο Δήμος, αυτή εδώ η Δημοτική Αρχή, ασχολείται πρώτα με τα μεγάλα προβλήματα της πόλης. Αλλά δεν μπορεί όμως να αφήσει και αυτά τα συγκεκριμένα προβλήματα. Και κάτι άλλο, θα συμφωνήσω μαζί σας ότι οι Δήμοι, οι κοινωνίες πρέπει να καλύπτουν την πολιτεία εκεί που δεν μπορεί αυτή. Εγώ δεν θα σας πω μακάρι να τα κάνει όλα η πολιτεία. Αλλά καλούμεθα κι εμείς να κάνουμε ορισμένα πράγματα για το καλό του Δήμου μας, για τα οποία δεν φροντίζει η πολιτεία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Δήμαρχο. Περνάμε στην ψηφοφορία. Κυρία Μαυρίδη. Ναι. Κύριε Μιλωνά. Κύριε Τσοκάνη. Κατά πλειοψηφία. Να επιτρέψει το σώμα να πει κάτι ο κύριος. Βεβαίως. Κύριε Γενικέ. Επιτρέψτε μου να σας μιλήσω με την ιδιότητα του πτυχίου της ονειροπόλου νιώτης μου, αυτού του ιστορικού αρχαιολόγου. Ξέρετε, οι αποφάσεις που έχουν να κάνουν με τον πολιτισμό είναι λάθος να παίρνονται με σχετική πλειοψηφία. Ξέρω πολύ καλά την ευαισθησία σας για όλα τα θέματα που είπατε, όμως ξέρω και την ευαισθησία σας για τη δημοκρατία. Πάμε λοιπόν να κάνουμε ένα μνημόνιο συνεργασίας με την πόλη που πρεσβεύει την ειρήνη και τη δημοκρατία. Και είμαστε ένας Δήμος που μας το ζήτησε η πόλη να το κάνουμε. Εμένα προσωπικά με πήρε ο Δήμαρχος και μου είπε να συνδράμω σε αυτήν, με ήξερε από παλιά, σε αυτή την απόφαση. Θέλω να σας παρακαλέσω, αν μένετε σε αυτό, να δηλώσετε παρόν. Μην μπείτε στη λογική να το καταψηφίσετε. Γιατί η άειλη πολιτιστική κληρονομιά, που είναι κάτι παραπάνω από τις απλές επισκέψεις, είναι αυτό που λέμε η δημιουργία της συνέργειας, της συνεργασίας, της κοινωνικής ειρήνης και της κοινωνικής συνοχής που προκύπτει μέσα από τέτοια μνημόνια. Είμαι σίγουρος ότι και εσείς την υποστηρίζετε και τη θέλετε. Άρα θα σας παρακαλούσα πάρα πολύ, σας λέω επικαλούμενο στο πρώτο μου πτυχίο, αν είναι να πάρουμε αυτή την απόφαση, καλύτερα να μην την πάρουμε καθόλου αν είναι με πλειοψηφία. Δηλώστε τουλάχιστον παρόν. Σας ευχαριστώ πολύ και συγγνώμη για αυτή την παρέμβαση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Γενικό Γραμματέα. Μισό λεπτάκι. Ωραία. Έχετε το λόγο, κύριε Τσοκάνη.
Κοιτάξτε, κύριε Γενικέ, χωρίς να θέλω να αντιδικήσω μαζί σας, ούτε να βάλουμε σε μια ζυγαριά ποιος είναι με τον πολιτισμό καλύτερος, ποιος αγαπάει και πώς. Νομίζω όλοι κρινόμαστε εκ του αποτελέσματος και από την πολιτική η οποία πρεσβεύει ο καθένας. Όχι απαραίτητα από το κομματικό φορέα, από την πολιτική όμως που πρεσβεύει. Μην τα μπερδεύουμε το ένα με το άλλο. Εμείς δεν είμαστε αντίθετοι με την ένωση στο πολιτιστικό κομμάτι και ούτε μας βρίσκεται αντίθετος αυτό. Ίσα-ίσα που πολλές φορές και για χάρη της παιδείας, για παράδειγμα, χάρη των παιδιών, πολλές φορές βάζουμε πλάτη και σε ζητήματα τα οποία μέσα σε εισαγωγικά πολιτικά μπορεί να μην μας συμφέρουν. Όμως είναι για χάρη της παιδείας και της νέας γενιάς. Εδώ, έτσι όπως έρχεται το θέμα, εμείς δεν μπορούμε να το ψηφίσουμε και εισηγητικά. Γιατί ουσιαστικά είναι σαν να υποβαθμίζει τους αγώνες και τις μάχες που έχουμε δώσει και σαν Δημοτικό Συμβούλιο, έτσι ώστε τα παιδιά μας να έχουν μια καλύτερη ποιότητα μόρφωσης. Υπό αυτές τις συνθήκες και με το αιτιολογικό, έτσι όπως έρχεται, θα μου επιτρέψετε, εμείς δεν μπορούμε να το ψηφίσουμε. Αν το βάζατε ότι έχουμε ανάγκη για δημόσιες σχέσεις και πρέπει να αναπτύξουμε, ευχαρίστως να το ψηφίσουμε, γιατί έχουμε ψηφίσει πολλά τέτοιου είδους μνημόνια. Το αιτιολογικό μας βρίσκει αντίθετος. Με αυτό το σκεπτικό, επομένως, δεν το ψηφίζουμε, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον συνάδελφο. Οπότε το πρώτο θέμα κατά πλειοψηφία. Συνεχίζουμε στο δεύτερο θέμα της σημερινής συνεδρίασης. Αναθεώρηση αδειών ίδρυσης και λειτουργίας των βρεφικών σταθμών του Δήμου Αστροπύργου ως προς το νομικό εκδικησιακό καθεστώς έπειτα από την αυτοδίκη κατάργηση του νομικού προσώπου ιδιωτικού δικαίου με την επωνυμία κοινοφελή επιχείρηση Δήμου Αστροπύργου ΚΕΔΑ. Έχετε λάβει την εισήγηση από την υπηρεσία. Υπάρχουν ερωτήσεις. Ο Διευθυντής της Αυτοτελούς, ο κύριος Κιώκες Αθανάσιος, βρίσκεται εδώ. Ο κύριος Μουζάκας έχει ερώτηση. Άλλος συνάδελφος. Κύριε Μουζάκα, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Διευθυντά, να σας καλωσορίσουμε για πρώτη φορά στο Δημοτικό Συμβούλιο. Θα ήθελα δύο ερωτήσεις να σας υποβάλω. Η πρώτη είναι σχετικά με το αν γνωρίζετε σήμερα πόσα παιδιά, πόσα βρέφη εξυπηρετούμε στους ανωτέρω βρεφικούς σταθμούς και αν οι άδειες αυτές που οι περισσότερες έχουν χορηγηθεί το 2018 καλύπτουν τα άτομα που σήμερα έχουμε. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον συνάδελφο. Κύριε Διευθυντά, έχετε το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Αυτή τη στιγμή στους βρεφικούς σταθμούς του Δήμου Αστροπύργου έχουμε 150 βρέφη και οι άδειες αυτή τη στιγμή καλύπτουν αυτή τη δυναμικότητα. Και ας είναι το 2018. Η αλλαγή γίνεται μόνο όσον αφορά το νομικό ιδιοκτησιακό καθεστώς. Ακριβώς. Παρακαλώ, κύριε Μουζάκα, έχετε δεύτερη ερώτηση. Βεβαίως. Ευχαριστώ. Κύριε Διευθυντά, δεν ξέρω, πολύ πρόχειρα την έκανα την πρόσθεση, αλλά από αυτά που μας έχετε στην εισήγηση, τα άτομα που μπορούν ως μέγιστο αριθμό να καλύψουμε είναι 138. Εδώ μας είπατε ότι έχετε 150. Υπερβαίνουμε κατά 12 άτομα αυτά που λένε οι άδειες. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχουμε και ένα 10% προς αύξηση. Ωραία. Είναι ακριβώς αυτό που λέτε. 140 άτομα, 138 άτομα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Διευθυντή. Αποφάσισε η αρμόδια αντιδήμαρχος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Διευθυντά. Υπάρχουν τοποθετήσεις. Περνάμε στην ψηφοφορία. Υπέρ της πρότασης εισήγησης. Κύριε συνάδελφοι, σας παρακαλώ. Περνάμε στην ψηφοφορία. Τελείωσε το έργο τώρα. Τελείωσε η συζήτηση. Γίνανε οι ερωτήσεις. Υπάρχουν τοποθετήσεις. Περνάμε στην ψηφοφορία. Υπέρ της πρότασης με την εισήγηση του νομικού προσώπου. Κυρία Μαυρίδη, ναι. Κύριε Μιλώνα, παρακαλώ. Εφόσον είναι σύνομο με την άδεια, προφανώς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Μιλώνα. Κύριε Τσοκάνη. Ονοματοδοσία δεν είναι, συνάδελφε. Ναι. Ναι. Από νήπη Ιώτα Δέλτα περνάνε στους Δήμους Αστροπύργου. Ωραία. Ομόφωνα. Κύριε Τσοκάνη. Ομόφωνα το δεύτερο θέμα της σημερινής συνεδρίασης. Ευχαριστούμε, κύριε Διευθυντά, για την παρουσία σας. Πάμε στο τρίτο θέμα. Πλήρης προσαρμογή των παιδικών σταθμών σύμφωνα με το ΠΔ 99-2017. Αλλαγή επωνυμίας πρώτου βρεφονιπιακού σταθμού του Δήμου Αστροπύργου. Η αναπληρώτρια Διευθύντρια Παιδείας, Πολιτισμού και Νεολαίας, κυρία Πολυξένη Καματερού, είναι εδώ μαζί μας. Υπάρχουν ερωτήσεις στη Διευθύντριά μας? Όχι. Τοποθετήσεις? Περνάμε σε ψηφοφορία. Κυρία Μαυρίδη, κύριε Μιλωνά, κύριε Τσοκάνη. Ομόφωνα και το τρίτο θέμα της σημερινής συνεδρίασης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και την κυρία Καματερού.
Περνάμε στο τέταρτο θέμα της σημερινής συνεδρίασης. Σύσταση 4 προσωπικών θέσεων με σχέση εργασίας ιδιωτικού δικαίου αορίστου χρόνου στο Δήμο Πύργου, κλάδο ειδικότητας ΔΕ διοικητικού λογιστικού, σε εφαρμογή των διατάξεων του άρθρου 67 του νόμου 51/2024. Έχετε λάβει την εισήγηση από την Υπηρεσία των Ανθρώπινων Πόρων. Υπάρχουν ερωτήσεις, τοποθετήσεις. Περνάμε στη ψηφοφορία για το τέταρτο θέμα. Υπέρ της πρότασης, κύριε Μαυρίδη, ναι. Κύριε Μιλωνά, ναι. Κύριε Τσοκάνη. Ομόφωνα και το τέταρτο θέμα της σημερινής συνεδρίασης. Συνεχίζουμε στο πέμπτο θέμα. Λήψη απόφαση για το καθορισμό αμοιβής της γηγορικής εταιρείας με την επωνυμία Περικλή Τσαμούλη και συνεργάτες για τον εξώδικο και δικαστικό χειρισμό αντίκρουσης ενώπιον του Διοικητικού Εφετείου Πειραιώς με την πράξη 82-2024 προσφυγής που άσκησε η ανώνυμη εταιρεία με την επωνυμία Εταιρεία Εγωγού Καυσίμου Αεροδρομίων Αθηνών, ανώνυμη εταιρεία κατά του Δήμου Αστροπύργου. Παρέλειψή μου, θα ήθελα πριν περάσουμε στις ερωτήσεις, από το πρώτο θέμα της σημερινής συνεδρίασης έχει προσέλθει και συνάδελφος η κυρία Γκούμα Μαρία. Επί του πέμπτου θέματος υπάρχουν ερωτήσεις. Ο κύριος Μουζάκας, ο κύριος Τσοκάνης, άλλος συνάδελφος. Κύριε Τσοκάνη, έχετε το λόγο. Είπατε λίγο για χρήματα. Πόσα χρήματα είναι που θα δώσουμε στη δικηγορική, πόσα προτείνετε? Το ποσό μας αναφέρεται μέσα που διεκδικούμε εμείς, τα 2.227.663, αλλά τα χρήματα που θα δώσουμε... Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Τσοκάνη. Κύριε Μουζάκα, έχετε ζητήσει για ερώτηση. Κύριε, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Η ερώτηση μου είναι σχετικά με το ποιος εισηγείται το ποσοστό που θα δώσουμε στην εταιρεία. Γιατί βλέπω μια εισήγηση από τον Οικονομικό Διευθυντή που αναφέρει ένα ποσοστό. Στην απόφαση όμως που έχει πάρθει από την Δημοτική Επιτροπή δεν βλέπω να αναφέρεται. Ποιος είναι αυτός που εισηγείται? Η Δημοτική Επιτροπή μας εισηγείται το γεγονός να δώσουμε το ποσοστό αυτό στην εταιρεία δικηγορική. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον κύριο Μουζάκα. Κύριε Διευθυντά, θα απαντήσετε? Έχετε το λόγο, κύριε Διευθυντά. Λοιπόν, σχετικά με την ερώτηση του κυρίου Τσοκάνη, το ποσό πράγματι αναφέρεται στην πρώτη σελίδα 2.227.663,90 και στο μέσο της δεύτερης σελίδας αναφέρεται ποσοστό 10%. Άρα είναι 222.766,39. Το ποσοστό 10%. Το ποσοστό, συνεχίζω, αναφέρεται... Όχι, είναι 3 σελίδες η εισήγηση. Η εισήγηση είναι 3 σελίδες, αν δεν απατώμε. 3 σελίδες δεν έχετε? Στο μέσο της δεύτερης σελίδας αναφέρει το ποσοστό 10%. Το ποσοστό αυτό... Με συγχωρείτε, αλλά εδώ την έχω την εισήγηση μπροστά μου. Είναι η εισήγηση με πρωτόκολλο 8657. 27 Τρίτου. Δεν ξέρω αν... Δεν έχει αυτό. Αυτό είναι η εισήγηση για τη Δημοτική Επιτροπή, για την ανάθεση. Έχετε και εισήγηση... Μισό λεπτό να διευκρινίσουμε κάτι με τη συνάδελφο εδώ, την κυρία Καμπόλη. Μισό λεπτό. Λοιπόν, επανέρχομαι στο θέμα. Συνεχίζει ο κύριος Φίλιππας Πάνου, ο οικονομικός διευθυντής μας, να απαντήσει σε ερωτήσεις σας, συνάδελφοι. Να επανέλθω στο θέμα. Ναι. Άρα έχουμε μία εισήγηση παλιά
παλιά εισήγηση προς τη Δημοτική Επιτροπή που ζητάμε τι? Την ανάθεση. Μόνο την ανάθεση. Και είναι η απόφαση, την αναφέρω στην εισήγησή μου, την τωρινή, που είναι για συζήτηση σήμερα στο Δημοτικό Συμβούλιο, η 111 του 2025. Η Δημοτική Επιτροπή αναθέτει. Δεν έχει το δικαίωμα να καθορίσει αμοιβές κλπ. Το Δημοτικό Συμβούλιο καθορίζει με απόφασή του την αμοιβή της δικηγορικής εταιρείας. Και συνεχίζω και απαντώ και στον κύριο Μουζάκα, είναι πρόταση της δικηγορικής εταιρείας, η οποία μεταφέρεται στο Δημοτικό Συμβούλιο μέσω της εισήγησής μου. Άρα έχουμε το 10% από τα 2.208.000. Εντάξει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Διευθυντά. Υπάρχουν άλλες ερωτήσεις? Ο κύριος Μιλωνάς και ο κύριος Μουζάκας. Κύριε Μιλωνά, έχετε το λόγο. Όχι, κάντε την ερώτηση, δεν πειράζει. Ας κάνουμε τις ερωτήσεις, να απαντήσει ο κύριος Διευθυντής, να μην αφήνουμε κενά. Εντάξει, έχει και μορφή τοποθέτησης. Την προηγούμενη φορά είχαμε πάρει 10% απόφαση για ένα ποσό των 200.000 περίπου. Τώρα μένουμε στο 10% για ένα ποσό των 2 εκατομμυρίων. Απλά εδώ θέλω να θυμίσω ότι εσείς, κύριε Δήμαρχε, από άλλη θέση είχατε προτείνει 8,5. Εμένετε στην παλιά θέση. Γίνεται 10. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Μιλωνά. Κύριε Μουζάκα. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Άρα είναι ξεκάθαρο ότι το ποσοστό 10% επί της αμοιβής είναι η πρόταση που μας κάνει η δικηγορική εταιρεία. Και η υπηρεσία το έχει κάνει αποδεκτό και το εισηγείται σε εμάς προς ψήφιση, αν αντιλαμβάνομαι σωστά. Αυτό έχουμε κατασταλάξει σήμερα. Εδώ πάντως στην εισήγηση δεν αναφέρεται το ίδιο πράγμα. Εδώ όμως στην εισήγηση της υπηρεσίας δεν αναφέρεται ότι μου εισηγήθηκε η εταιρεία ή προτάθηκε από την εταιρεία ποσοστό 10%. Είναι σαν να φαίνεται ότι η ίδια η υπηρεσία προτείνει το 10% επί της αμοιβής των 2.227.000. Σας ξαναλέω, δεν αναφέρεται εδώ μέσα. Δεν αναφέρεται, σας λέω. Ωραία, εντάξει. Ωραία, πώς θα πάμε να ψηφίσουμε. Άρα εδώ τι θα θεωρήσουμε? Ότι ας γίνει μια παραπομπή λοιπόν στην εισήγηση που να λέει ότι η εταιρεία στην οποία δυνάμεθα να συνεργαστούμε προτείνει ως αμοιβή το 10% και εμείς θα αποδεχόμαστε. Αυτό. Κύριε Δήμαρχε, θέλετε να... Όχι. Τοποθετήσεις. Κύριε Μαυρίδη, όχι. Ο κύριος Μιλωνάς έκανε την ερώτηση μαζί με τοποθέτηση. Θέλετε να κάνει κάποια άλλη τοποθέτηση τώρα, κύριε Μιλωνά, ακόμα? Όχι. Κύριε Τσοκάνη. Ναι, έχετε το λόγο. Εμείς και όχι για λόγους εντυπωσιασμού προτείνουμε, αφού προτείνει η δικηγορική εταιρεία, το οποίο δεν αμφισβητώ, απλά δεν το έχω εισηγητικά, με ευθύνη δική μας. Εφόσον προτείνει 10%, να τους κάνουμε πρόταση, κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, κύριοι συνάδελφοι, 8% εμείς. Να δείξουμε κιόλας στη δικηγορική εταιρεία, που δεν νομίζω ότι είναι αμεληταίο και το 8% για τέτοιο ποσό. Σίγουρα χρειάζεται εξειδικευμένους και κάποια στιγμή θα πρέπει να συζητήσουμε κατά πόσο δίνουμε σε εξειδικευμένους ή όχι και κατά πόσο θα πρέπει να βοηθήσουμε και τους τοπικούς δικηγόρους, όπως ήταν παλιά και η θέση και δική σας. Δεν ξέρω αν έχετε κάνει κάποια συνάντηση, αν έχετε μιλήσει, αν έχετε κάποια επικοινωνία. Εάν δέχονται και δικοί μας ντόπιοι δικηγόροι, οι δικηγορίνες να αναλαμβάνουν τέτοιες υποθέσεις. Και επιτέλους να φύγουμε από αυτή τη φάμπρικα μέσα σε εισαγωγικά των δύο δικηγορικών εταιρεών. Επομένως, η πρότασή μας είναι για 8%, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Τσοκάνη. Πριν δώσουμε το λόγο στον κύριο Δήμαρχο, κύριε συνάδελφοι, έρχονται οι διευθυντές και οι υπηρεσίες εδώ πέρα για να έχουμε τις απορίες να ρωτάμε και να μας απαντούν. Αν είναι ότι μας απαντούν, γράφονται στα πρακτικά και αμφισβητούμε τα λεγόμενά τους, να μην έρχονται και καθόλου. Και ο κύριος Μουζάκας, απαντήσαμε 2 φορές ο κύριος Διευθυντής, και εσείς, κύριε Τσοκάνη, τώρα συγγνώμη, είπατε με δική μας ευθύνη ότι το δεχόμαστε με δική μας ευθύνη. Αμφισβητούμε τα λεγόμενα του Διευθυντή μας. Κύριε Τσοκάνη, δεν έχουμε το πρακτικό. Δεν υπήρχε εισήγηση προς το Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτή ήταν με την παρέλειψη, όπως είπε ο κύριος Μουζάκας, ότι δεν γράφει αν είναι από το δικηγορικό γραφείο ή από πρόταση υπηρεσίας. Εντάξει. Ναι, αμφισβητούμε τα λεγόμενα του Διευθυντή μου. Ωραία. Κύριε Δήμαρχε, έχετε το λόγο. Σε 2 πράγματα. Το πρώτο,
Το πρώτο είναι το εξής. Πράγματι, εμένα η θέση μου ήταν οι δικηγόροι του Ασπροπύργου να στηριχθούν, πράγμα το οποίο έχει γίνει πράξη. Έχουν κληθεί όλοι οι δικηγόροι του Ασπροπύργου, εδώ, σε αυτή την αίθουσα. Συζητήσαμε. Όχι όλοι. Αρκετοί, μπορείτε να πείτε. Όλοι. Έγινε πρόσκληση σε όλους τους δικηγόρους του Ασπροπύργου. Πρόσκληση σε όλους τους δικηγόρους του Ασπροπύργου. Τώρα, εάν στους 50, κύριε Τσοκάνη, οπότε δεν έπρεπε να με ρωτάγατε εάν έχουν κληθεί οι δικηγόροι του Ασπροπύργου, έπρεπε να μου λέγατε εάν κληθήκανε όλοι οι δικηγόροι του Ασπροπύργου. Λοιπόν, έχουν κληθεί όλοι οι δικηγόροι του Ασπροπύργου και αν μας έχει ξεφύγει κανένας, πραγματικά πάλι ζητάω τη συνδρομή σας να τον καλέσουμε σε εκείνον. Οι δικηγόροι του Ασπροπύργου επικοινώνησαν με την κυρία Μιλωνά και της είπαν με ποια θέματα θέλουν εκείνοι να ασχολούνται, γιατί δεν ασχολούνται με όλα τα θέματα και εδώ και πάρα πολύ καιρό μοιράζονται οι υποθέσεις, οι καινούριες που μπαίνουν, οι πρωτοείσακτες, μοιράζονται στους δικηγόρους του Ασπροπύργου. Αρκετές υποθέσεις, εκτός από εκείνες οι οποίες θέλουν ειδική προσέγγιση ή εκτός από εκείνες που δεν μας έχουν δηλώσει ότι μπορούν να τις αναλάβουν. Εδώ υπάρχουν και συγγενείς δικηγόρων και γονείς δικηγόρων και μπορούν να σας το επιβεβαιώσουν. Το ένα αυτό. Το δεύτερον, εγώ θυμάμαι και τι έχω πει και τι έχω ζητήσει. Δεν έχω ζητήσει 8,5, είχα ζητήσει 8%. Εγώ. Σε προηγούμενη συνεδρίαση. Και μάλιστα το ανέφερα και την προηγούμενη φορά στην απόφαση που πήραμε. Από εκεί ήρθε το έναυσμα για να μου γίνει το ερώτημα. Εγώ ίδιος την περασμένη φορά είπα το εξής, ότι εγώ ζήταγα 8%, ο συγκεκριμένος για το συγκεκριμένο θέμα, γιατί αν βλέπετε είναι εφετείο, έχει χειριστεί το θέμα με το 10%. Από εκεί και πέρα, οποιαδήποτε, όπως σας είπα, καινούριο θέμα, νεοείσακτη υπόθεση νομική, υπάρχει άλλη αντιμετώπιση για το τι θα δώσουμε και πώς θα την χειριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Δήμαρχο. Με την πρόταση από τη Δημοτική Επιτροπή, κύριε συνάδελφοι, από την υπηρεσία και απόφαση δική μας. Κυρία Μαυρίδη. Ναι. Λευκό. Κύριε Τσοκάνη. Με το 8% με την πρότασή σας. Κατά πλειοψηφία το πέμπτο θέμα της σημερινής συνεδρίασης. Παρακαλώ. Νομίζω έχει περάσει τώρα, κυρία Ματζίδου. Θα σας δοθεί δυνατότητα κάποια άλλη φορά, είστε λογοδοσία σε κάποιο άλλο θέμα, να κάνετε την παρέμβασή σας. Εκτός αν θέλετε να συμπληρώσετε κάτι στο τέλος του Δημοτικού Συμβουλίου, αν θέλετε να πείτε κάτι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συνεχίζουμε. Συνάδελφοι, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Συνεχίζουμε στο έκτο θέμα της σημερινής συνεδρίασης. Λήψη απόφαση για τροποποίηση του δημοτομικού σχεδίου λόγω άρσης δημοτομικής απολωτρίωσης ιδιοκτησίας Στυλιανής Παγιαβλά του Στυλιανού. Έχετε λάβει την εισήγηση από την υπηρεσία. Ο Διευθυντής Πολεοδομίας, ο κύριος Γιώργος Πέπας, είναι εδώ. Έχετε ερωτήσεις προς τον Διευθυντή μας? Οι ερωτήσεις, τοποθετήσεις για το έκτο θέμα. Υπέρ της πρότασης της υπηρεσίας, κυρία Μαυρίδη. Ναι, κύριε Μιλωνά. Κύριε Τσοκάνη. Κατά πλειοψηφία και το έκτο θέμα της σημερινής συνεδρίασης. Συνεχίζουμε στο 7ο θέμα. Λήψη απόφασης για την ένταξη στα προγράμματα. Παρακαλώ. Ο κύριος Τσοκάνης. Κατά πλειοψηφία, ο κύριος Τσοκάνης είπε όχι. Μιλάμε για το έκτο θέμα, κύριε Τσοκάνη. Για το έκτο θέμα είμαστε, κύριε Τσοκάνη. Ναι, ομόφωνα το έκτο θέμα. Ομόφωνα το έκτο θέμα. Το 7ο θέμα, λήψη απόφαση για την ένταξη στα προγράμματα χρηματοδότησης
Φίβος και Αθηνά για την ενεργειακή αναβάθμιση σχολικών μονάδων. Έχετε λάβει την εισήγηση της υπηρεσίας. Ο κύριος Πέπας, ο διευθυντής μας, βρίσκεται εδώ. Υπάρχουν ερωτήσεις. Ο κύριος Μιλωνάς, ο κύριος Τσοκάνης, άλλος συνάδελφος. Κύριε Μιλωνά, έχετε το λόγο. Κύριε Πρόεδρε, με ποια κριτήρια έχουν επιλεγεί τα συγκεκριμένα σχολεία για να μπουν στο πρόγραμμα Φίβος και Αθηνά, καθώς επίσης και γιατί ποσά μιλάμε, ενώ και αν έχουν γίνει οι αντίστοιχες μελέτες για να είναι ολοκληρωμένος ο φάκελος. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον συνάδελφο τον κύριο Μιλωνά. Κύριε Τσοκάνη. Ναι. Κύριε Διευθυντά, μέσα λίγο στη μέση της εισήγησης λέτε ότι για κτίρια τα οποία έχουν κατασκευαστεί πρώτου 2000 και έκτοτε δεν έχουν αναβαθμιστεί ενεργειακά. Τα υπόλοιπα κτίρια, τα σχολικά κτίρια, είναι μεταγενέστερα ή έχουμε κάνει αναβαθμίσεις ενεργειακές που μας απαγορεύουν την ένταξη στο συγκεκριμένο πρόγραμμα? Γιατί είναι μόνο αυτά τα 3 σχολεία κάτω? Τα 3 κτίρια μάλλον, σχολικά κτίρια, για να είμαστε πιο συγκεκριμένοι. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και τον συνάδελφο τον κύριο Τσοκάνη. Κύριε Διευθυντά, έχετε το λόγο. Γιατί ο νόμος μας δίνει δικαίωμα για 3 σχολεία μόνο. Άρα πρέπει να επιλέξουμε από όλα 3 μόνο. Και δεν θα τις κάνουμε εμείς τις μελέτες. Απλώς ότι προτείνουμε, πρέπει να έχουν περάσει τα 3 σχολεία αυτά προς σεισμικό έλεγχο, πρέπει να είναι νόμιμα εξ ολοκλήρου και οι μελέτες θα τις κάνει μέσα το Υπουργείο. Και αυτοί θα μας καθορίσουν τι ποσόν θα πάρει το κάθε σχολείο και πώς θα γίνει η αναβάθμιση. Επιλέγουμε 3 σχολεία απ' όλα. Δεν ξέρω να σας κάλυψα. Είναι παλιά και δεν έχει γίνει κανένα έργο πάνω στα σχολεία. Δεν έχει γίνει καμία ενεργειακή αναβάθμιση. Δεν αναιρούμε κανένα κριτήριο, κύριε Τσοκάνη. Απλώς επιλέξαμε 3 σχολεία απ' όλα. Όταν κάνεις κάποια επιλογή, κάποια σχολεία τα αφήσεις απ' έξω. Αυτό ακριβώς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το μικρόφωνο σας, κύριε Διευθυντά. Παρακαλώ, κύριε Μιλωνά. Λέμε για νόμιμα σχολεία. Με τη τακτοποίηση δεν τακτοποίησαμε σχεδόν το σύνολο των σχολικών συγκροτημάτων με το νόμο των τακτοποιήσεων του 4495. Άρα πολεοδομικά θεωρώ ότι όλα σχεδόν θα καλύπτουν τις απαιτήσεις. Αν είναι κάτι διαφορετικό, ο Γενικός θα μας... Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Μιλωνά. Κύριε Γενική, έχετε το λόγο. Έχετε απόλυτο δίκιο. Απλώς εδώ πέρα μπαίνουν τα εξής κριτήρια. Όπως να είναι κατασκευασμένα πριν μια χρονιά, αλλά να μην έχουν ξαναχρηματοδοτηθεί μέχρι σήμερα, να μην έχουν μπει σε ενεργειακή αναβάθμιση και προσέξτε, να μην τυχόν μπουν σε μελλοντικά. Αυτή τη στιγμή ο Δήμος έχει 3 σχολεία που έχει εντάξει στην ΚΤΙΠ. Άρα αμέσως τα βγάλαμε από εδώ. Με το ΤΕΕΣ έχει έρθει σε επαφή για κάποιους βρεφικούς σταθμούς, άρα δεν μπορούσε να μπει άλλος εδώ. Και επίσης κυνηγάμε και χρηματοδότηση και από άλλο ένα πρόγραμμα για άλλα 2 σχολεία. Άρα λοιπόν φτάσαμε στη λογική δια της επαγωγικής μεθόδου σε αυτά τα 3 σχολεία που είχαν τις μεγαλύτερες ανάγκες, προκειμένου να μπορέσουμε να τα χρηματοδοτήσουμε. Η πηγή το ποσό χρηματοδότησης για τα δημοτικά ανέρχεται στο ποσό των 300.000 ευρώ, για το βρεφικούς σταθμούς και νηπιαγωγή ανέρχεται στο ποσό των 80.000 ευρώ. Με αυτή τη λογική έγιναν όλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Γενικό Γραμματέα του Δήμου μας. Να ενημερώσω το Σώμα ότι στο 7ο θέμα προσήλθε συνάδελφος Αντιδήμαρχος Πολιτισμού, κυρία Καψάλα Καλιέρη Μαρία. Υπάρχουν άλλες ερωτήσεις? Κυρία Μαυρίδη, παρακαλώ. Χρονικά προλαβαίνουμε, γιατί νομίζω εκπνέει η προθεσμία εντός το πρώτο ημερών του Απριλίου. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη συνάδελφο. Κύριε Γενικέ. Έχει ήδη δοθεί παράταση και βεβαίως γι' αυτό παίρνουμε και τυπικά σήμερα την απόφαση, γιατί έχουμε προχωρήσει όλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και το Γενικό μας. Υπάρχουν τοποθετήσεις? Ο κύριος Τσοκάνης. Κύριε Τσοκάνη, έχει το λόγο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Ξέρετε, δεν νομίζω να υπάρχει άνθρωπος που να διαφωνήσει. Δεν διαφωνούμε εμείς και θα το ψηφίσουμε, εννοείται. Ο προβληματισμός μας όμως είναι μέσα αναφέρεται συγκεκριμένα. Γι' αυτό δεν λέτε ότι κάναμε εμείς επιλογή με δικά μας κριτήρια. Λέτε ότι η επιλογή των ανωτέρων σχολικών μονάδων έγινε με βάση τα κριτήρια που θέτουν οι παραπάνω αποφάσεις, δηλαδή
τα κτίρια να έχουν κατασκευαστεί πρώτου 2000 και έκτοτε δεν έχουν αναβαθμιστεί ενεργειακά μέσω της υλοποίησης ολοκληρωμένων έργων. Είμαι της άποψης ότι έχουμε και άλλα σχολεία τα οποία είναι μέσα στις προϋποθέσεις, θα πρέπει να βάλουμε εισηγητικά, αλλά επιλέγουμε εμείς, ιεραρχούμε για τον ΑΒ λόγο. Δεν είναι κακό αυτό που λέω. Ιεραρχούμε ότι αυτά τα 3 σχολεία έχουν τις περισσότερες ανάγκες. Γιατί έτσι όπως το αναφέρετε, φαίνεται σαν να είναι μόνο αυτά τα 3 σχολεία. Τα φτιάξαμε και τελείωσε. Κάποιος τρίτος που θα το διαβάσει, τα φτιάξαμε και τελείωσε. Ας αναφέρουμε ότι ιεραρχικά εκτιμούμε ότι αυτά τα 3 έχουν τις μεγαλύτερες ανάγκες. Γιατί έχουμε και άλλα σχολεία που πληρούν τις προϋποθέσεις, αλλά αφού είναι μόνο 3 από ό,τι είπατε, γι' αυτό σας είπα ότι το ένα φάσκει και αντιφάσκει με το άλλο. Και εννοείται ότι το ψηφίζουμε. Ευχαριστούμε πολύ για την παρατήρησή σας, κύριε Τσοκάνη. Κύριε Δήμαρχε, θέλετε το λόγο? Ο κύριος Δήμαρχος. Σας παρακαλώ, συνάδελφοι. Μετά τις διευκρινήσεις, θέλω και εγώ να πω, όπως σας είπε και ο Γενικός, ότι υπάρχουν 3 σχολεία τα οποία έχουν μπει στο Μαριέτα Γιαννάκου. Υπάρχουν αυτά τα συγκεκριμένα σχολεία τα οποία μπαίνουν στα προγράμματα Φίβος Αθηνά. Υπάρχει και άλλα προγράμματα στα οποία θα μπουν όλα τα σχολεία που μας επιτρέπεται να μπουν. Γιατί υπάρχουν και ορισμένες δικλείδες οι οποίες δεν μας επιτρέπουν. Δηλαδή σου λένε από τη τάδε χρονολογία και κάτω μπορεί να μπουν, ή μπορεί αύριο να βγει κάποιο πρόγραμμα που να σου λέει ότι θέλουμε να κάνουμε αυτό, αλλά να είναι η χρονολογία παράδειγμα από το 2000 και μετά. Υπάρχουν οι δικλείδες αυτές που μπαίνουν στα προγράμματα και η υπηρεσία κοιτάζουμε όσο το δυνατόν να πληρούμε αυτές τις προϋποθέσεις ώστε να πετύχουμε την χρηματοδότηση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον κύριο Δήμαρχο. Περνάμε στη ψηφοφορία. Κυρία Μαυρίδη, ναι. Κύριε Μιλωνά, ναι. Κύριε Τσοκάνης, με την παρατήρησή σας. Ομόφωνα και το 7ο θέμα της σημερινής συνεδρίασης. Συνεχίζουμε στο 8ο θέμα. Λήψη απόφαση για την παράταση προθεσμίας εκτέλεσης του έργου αποκατάστασης δημοτικού κτηρίου για την αναβάθμιση των παροχών υπηρεσιών και υποδομών του Δήμου Ασπροπύργου πρωτίστως σε ευάλωτες ευπαθείς ομάδες. Έχετε λάβει την εισήγηση από την υπηρεσία. Υπάρχουν ερωτήσεις? Τοποθετήσεις? Ερώτηση, κυρία Μαυρίδη. Ερώτηση. Θα ήθελα να ρωτήσω για ποιο λόγο τι έχει προκύψει και χρειάζεται 9 μήνες παράταση το συγκεκριμένο έργο. Γιατί μέσα δεν το βλέπω να αναγράφει ξεκάθαρα τους λόγους. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη συνάδελφο. Κύριε Ζεφυντάς, ο κύριος Πέπας, έχει το λόγο. Κύριε Μαυρίδου, εκεί πέρα ξέρετε είναι ένα διόροφο κτίριο, ισόγειο Α και Β, επιφάνειες 600 τετραγωνικά μέτρα ο κάθε όροφος. Όταν γίνονται εργασίες και υπάρχει κόσμος μέσα, πάντα υπάρχουν προβλήματα πάρα πολλά. Έφυγε ο πρώτος όροφος, πήγε στον Β, τώρα πρέπει για να διάσει το ισόγειο που είναι αποθηκευτικός χώρος. Πρέπει να φτιάξουμε μία αποθήκη, να πάνε αυτά τα πράγματα που έχει η αποθήκη στην αποθήκη που θα φτιάξουμε πραγματική και να πιάσει εργασίες ο εργολάβος στο ισόγειο. Γι' αυτό υπάρχουν αυτές οι καθυστερήσεις. Υπάρχουν μέσα κόσμος. Και η τράμπα αυτή να πηγαίνετε πάνω, πηγαίνετε κάτω, υπάρχουν προβλήματα πάρα πολλά σε αυτό το τομέα. Αυτό είναι το θέμα. Δεν είναι ότι είναι ένα κενό κτίριο και να κάνει εργασίες ένας εργολάβος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον διευθυντή μας, τον κύριο Πέπα. Περνάμε στην ψηφοφορία υπέρ της πρότασης υπηρεσίας. Κυρία Μαυρίδη. Ναι. Κύριε Μιλωνά. Παρακαλώ. Εμείς είναι πάγια η θέση μας ότι αυτά κακώς έρχονται εδώ, οπότε αυτό θέλω να γραφτεί. Δεν ψηφίζουμε. Αυτά είναι αποφάσεις της Δημοτικής Επιτροπής. Κύριε Τσοκάνη. Κατά πλειοψηφία το 8ο θέμα της σημερινής συνεδρίασης. Με την παρατήρηση του κ. Μιλωνά, περνάμε στο 1ο θέμα της σημερινής συνεδρίασης, οικονομική επιχορήγηση αθλητικού συνδέσμου Παλέμα και ποδοσφαιριστές Ασπροπύργου. Έχετε λάβει την εισήγηση από την υπηρεσία. Υπάρχουν ερωτήσεις? Τοποθετήσεις? Περνάμε στην ψηφοφορία για το 1ο θέμα. Συνάδελφοι, κυρία Μαυρίδη. Ναι. Κύριε Μιλωνά. Κύριε Τσοκάνη. Ομόφωνα το 1ο θέμα. Περνάμε στο 10ο θέμα, οικονομική επιχορήγηση Αθλητικού Συλλόγου Ηρακλής Ασπροπύργου. Έχετε λάβει την εισήγηση. Υπάρχουν ερωτήσεις, τοποθετήσεις. Περνάμε σε ψηφοφορία υπέρ του 10ου θέματος. Ναι, κυρία Μαυρίδη. Κύριε Μιλωνά, ναι. Κύριε Τσοκάνη, ομόφωνα και το 10ο θέμα.
Συνεχίζουμε στο 11ο θέμα. Οικονομική επιχορήγηση λόγω Πανεπιστημιακού Σύλλογο Ασπροπύργου. Έχετε λάβει την εισήγηση. Υπάρχουν ερωτήσεις, τοποθετήσεις. Περνάμε σε ψηφοφορία. Ομόφωνα το 11ο θέμα, συνάδελφοι. Ομόφωνα και το 11ο θέμα. Συνεχίζουμε στο 12ο θέμα. Οικονομική επιχορήγηση λόγω εθελοντές σε φωλιά του ΑΕΤΟΥ. Έχετε λάβει την εισήγηση της υπηρεσίας. Υπάρχουν ερωτήσεις, τοποθετήσεις. Περνάμε σε ψηφοφορία υπέρ της πρότασης. Ομόφωνα και το 12ο θέμα της σημερινής συνεδρίασης. Συνεχίζουμε στο 13ο. Λήψη απόφαση για την επιστροφή ποσού 100 ευρώ επωνόματι Αλεξίου Ευστάθιος ως αχρεωστήτως κατεβληθέντα. Έχετε λάβει την εισήγηση της υπηρεσίας. Υπάρχουν ερωτήσεις, τοποθετήσεις υπέρ της πρότασης της υπηρεσίας. Ομόφωνα και το 13ο θέμα της σημερινής συνεδρίασης. 14ο. Λήψη απόφαση για δωρεά εξόδων κηδείας, ανόρυξη εντεφιασμού και τριετία για το θανόντα Ξαγοράρη Παναγιώτη του Ελευθερίου με ημερομηνία θανάτου 26 Δευτέρου του 25. Έχετε λάβει την εισήγηση. Υπάρχουν ερωτήσεις, τοποθετήσεις. Περνάμε σε ψηφοφορία υπέρ της πρότασης. Ομόφωνα το 14ο θέμα. Θέμα 15ο. Παραχώρηση του παριθμού ΙΤΑ 0496 οικογενειακού τάφου επωνόματι Περσίδη Γαλήνη του Λαζάρου. Έχετε λάβει την εισήγηση της υπηρεσίας. Υπάρχουν ερωτήσεις, τοποθετήσεις υπέρ της πρότασης. Ομόφωνα και το 15ο θέμα της σημερινής συνεδρίασης. Συνεχίζουμε στο 16ο. Παραχώρηση του παριθμού ΙΤΑ 0014 οικογενειακού τάφου υπονόματι Παπαδοπούλου Μαρία του Λαζάρου. Έχετε λάβει την εισήγηση. Υπάρχουν ερωτήσεις, τοποθετήσεις υπέρ της πρότασης. Ομόφωνα και το 16ο θέμα της σημερινής συνεδρίασης. Συνεχίζουμε το 17ο. Παραχώρηση του υπαριθμού ΙΤΑ 0430 οικογενειακού τάφου υπονόματι Αβραμίδη Σάβα του Παντελή. Έχετε λάβει την εισήγηση. Υπάρχουν ερωτήσεις, τοποθετήσεις. Περνάμε στη ψηφοφορία. Ομόφωνα το 17ο θέμα της σημερινής συνεδρίασης. Συνεχίζουμε το 18ο. Παραχώρηση του υπαριθμού ΙΤΑ 0432 οικογενειακού τάφου υπονόματι Τσάτοβα Όλγα του Αντωνίου. Έχετε λάβει την εισήγηση της υπηρεσίας. Υπάρχουν ερωτήσεις, τοποθετήσεις υπέρ της πρότασης. Ομόφωνα το 18ο θέμα. Συνεχίζουμε στο 19ο. Παραχώρηση του υπαριθμού ΙΤΑ 0428 οικογενειακού τάφου υπονόματι Ιωσήφιδου Εκατερίνη του Ανδρέα. Έχετε λάβει την εισήγηση της υπηρεσίας. Υπάρχουν ερωτήσεις, τοποθετήσεις. Περνάμε στη ψηφοφορία υπέρ της πρότασης. Ομόφωνα το 19ο θέμα της σημερινής συνεδρίασης. Συνεχίζουμε στο 20ο θέμα. Παραχώρηση του υπαριθμού ΔΕΛΤΑ 0173 οικογενειακού τάφου υπονόματι Πετρόγιανος Χρήστος του Κωνσταντίνου. Έχετε λάβει την εισήγηση της υπηρεσίας. Υπάρχουν ερωτήσεις, τοποθετήσεις υπέρ της πρότασης. Ομόφωνα το 20ο θέμα της σημερινής συνεδρίασης. Θέμα 21ο. Παραχώρηση του υπαριθμού ΙΤΑ 0311 οικογενειακού τάφου υπονόματι Ασλανίδη Αβράμ του Δημητρίου. Έχετε λάβει την εισήγηση υπηρεσίας. Υπάρχουν ερωτήσεις, τοποθετήσεις υπέρ της πρότασης. Ομόφωνα το 21ο θέμα της σημερινής συνεδρίασης. Θα παρακαλέσω τους συναδέλφους που βρίσκονται έξω στο διάδρομο, δεν έχει λήξει το Δημοτικό Συμβούλιο ακόμα, αν είναι δυνατόν να προσέλθουν στην αίθουσα. Θέμα 22ο. Παραχώρηση των δικαιωμάτων του υπαριθμού Z0232 τάφου από το Κουρουμλίδη Γεώργιο του Ανδρέα στην εξαδέλφη του Κουρουμλή Άννα του Ανδρέα. Υπάρχουν ερωτήσεις, τοποθετήσεις υπέρ της πρότασης. Ομόφωνα και το 22ο θέμα της σημερινής συνεδρίασης. Λίγοντας τα θέματα της σημερινής συνεδρίασης, όπως έχουμε ενημερώσει και το Σώμα, κύριε συνάδελφοι, αν υπάρχουν κάποιες ανακοινώσεις ή εκτός ημερησίας ερωτήσεις, ο κύριος Μιλωνάς, κύριε Τσοκάνη, έχετε κι εσείς ερώτηση ή ανακοίνωση? Εσείς ερώτηση, κύριε Μιλωνά. Ερώτηση ο κύριος Μιλωνάς, κύριε Μαυρίδη. Ερώτηση. Ωραία, ξεκινάμε το κύκλο με εσάς. Η κυρία Μαυρίδη έχει το λόγο. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω, κύριε Πρόεδρε, παρατηρούμε ότι εδώ και 2,5 με 3 μήνες σχεδόν η πλατεία στην παραλία Ασπροπύργου είναι βυθισμένη στο σκοτάδι. Είναι μια πλατεία που είναι πολυσύχναστη και τώρα που ανοίγει ο καιρός, ο κόσμος την επισκέπτεται πάρα πολύ συχνά. Για ποιο λόγο τόσο διάστημα είναι στο σκοτάδι βυθισμένη? Δεν ανάβουν τα φώτα γύρω από τον Άγιο Νικόλαο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη συνάδελφο την κυρία Μαυρίδη. Υπάρχει απάντηση, κύριε Δήμαρχος? Κύριε Δήμαρχε, έχετε το λόγο. Πράγματι υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Στην προσπάθεια να επισκευαστεί το συντριβάνι και να καθαριστεί δίπλα, υπήρξε, από ό,τι με πληροφόρησαν, υπήρξε κάποιο βραχικύκλωμα, υπήρχε πρόβλημα, είχε γίνει μάλιστα και προ μηνός κάποια
ανάρτηση από τον κύριο Τσοκάνη. Υπάρχει πρόβλημα εκεί, το οποίο πιστεύω άμεσα, όταν λέμε άμεσα, τις αμέσως επόμενες μέρες να έχει επισεβαστεί, γιατί ήδη έχει γίνει η προμήθεια του υλικού, του ηλεκτρολογικού, για να επιδιορθωθεί ο πίνακας, ο οποίος εν μέρει έχει επιδιορθωθεί και θα μπουν τα υπόλοιπα καλώδια για να επισκευαστεί εντελώς η βλάβη που υπάρχει. Δεν ξέρω αν είναι 2,5 μήνες, μπορεί όμως, δεν νομίζω. Είναι λίγο πιο λίγο, αλλά νομίζω ότι ξεπερνάει, σίγουρα τον 1 μήνα το ξεπερνάει. Μπορεί να είναι και 2. Πράγματι υπάρχει πρόβλημα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Δήμαρχο. Περνάμε στο δεύτερο ερώτημα. Κύριε Μιλωνά, έχετε το λόγο. Κύριε Πρόεδρε, είναι ένα θέμα που θεωρώ αγγίζει όλους τους συναδέλφους. Θεωρώ ότι θα πρέπει να βρούμε μια στάνταρ ημέρα το μήνα για τα συμβούλια. Σίγουρα θα μπορεί να μετακινείται αυτή η μέρα. Όποτε έχουμε μιλήσει τηλεφωνικά, θεωρώ, και με τους συναδέλφους επικεφαλής, έχουμε βρει κοινό τόπο. Απλά πρέπει να σταντάρει μια μέρα για να μπορούμε όλοι και όλες οι δημοτικές ομάδες και της συμπολίτευσης να μπορούν να ανταπεξέλθουμε σωστά στο ρόλο μας. Καθώς επίσης και ίσως θα πρέπει να γίνονται πιο συχνά συμβούλια. Γιατί μια φορά το μήνα δεν αρκούν. Θεωρώ ότι το σύνολο των δήμων στη χώρα κάνει τουλάχιστον, αν όχι 2, κατά μέσο όρο 1,5, αν μου επιτρέπετε, συμβούλια το μήνα. Θέλω να το δείτε, γιατί έτσι θα γίνει πιο εύρυθμη και η λειτουργία του Συμβουλίου. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όσο αφορά την τακτικότητα των συμβουλίων, πρέπει να υπάρχουν τα θέματα και εισηγήσεις από τις υπηρεσίες, όπως και όταν ο Δήμαρχος έχει θέματα να προσθέσει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Όσο αφορά τη μέρα του Δημοτικού μας Συμβουλίου, νομίζω ότι υπάρχει μια ελαστικότητα. Έχουμε μιλήσει μεταξύ και άλλες φορές έχουμε αναβάλει ή όχι ημερομηνία του Δημοτικού μας Συμβουλίου. Ελπίζω ότι τώρα με τον νέο κανονισμό έχουμε 3 μέρες πριν το σχέδιο της ημερησίας και άλλες 3 μέρες μετά. Ναι, να είναι μια ημέρα. Ωραία. Θα κάνουμε την προσπάθειά μας. Εντάξει. Εκείνο μπορούμε να πούμε το... Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Μιλωνά. Θα γίνει όποια προσπάθεια πρέπει να γίνει για να επιληφθούμε του θέματος. Συνάδελφοι, δεν τελειώσαμε. Κύριε Τσοκάνη, έχετε ζητήσει το λόγο για μια ερώτηση. Έχετε το λόγο. Θα είμαι σύντομος, κύριε συνάδελφοι, θα φύγουμε όλοι, γιατί βιαζόμαστε. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω λίγο, είχαμε συζητήσει σε προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο για συνεδρίαση δημόσια κιόλας, που θα καλούσαμε και τους αρμόδιους μέσα σε εισαγωγικά και από το Υπουργείο Μεταφορών και από τα δηληστήρια όσον αφορά για την διέλευση, την πιθανότητα που θέλουν να υπάρξει διέλευση αγωγών κάτω από τις γραμμές του τρένου. Πότε προγραμματίζεται να γίνει αυτή η δημόσια συνεδρίαση, εκτός αν το παραπέμπουμε στο απότερο μέλλον. Και μία, θα μου επιτρέψετε λίγο, δεν είναι ευθύνη του Δήμου, είναι ευθύνη της περιφέρειας το δεύτερο κομμάτι. Θα πρέπει όμως κάποιος να τους πει εκεί στην περιφέρεια, με ωραίο τρόπο, ότι δεν μπορεί στην είσοδο της πόλης, ερχόμενος από την Ελευσίνα για να μπεις, να τοποθετούν φωτιστικά τα οποία δεν μπορούν να λειτουργήσουν στο συγκεκριμένο σημείο. Κάνουν που κάνουν μια δουλειά, ας την κάνουν με καλώδιο και με ρεύμα. Δεν μπορεί να βάζεις εκεί φωτοβολταϊκά φωτιστικά. Δηλαδή, για το Θεό, δουλεύουν 1 στις 10. Εκεί νομίζω 1 στις 10. Ας περάσουν ένα καλώδιο, κάνουν που κάνουν μια δουλειά, ας την κάνουν όμορφα. Δεν μπορούν να το τοποθετήσουν τα φωτοβολταϊκά κάπου αλλού. Νομίζω η περιφέρεια τα έχει βάλει, δεν πρέπει να τα έχει βάλει ο Δήμος.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον συνάδελφο τον κύριο Τσοκάνη. Κύριε Δήμαρχε, έχετε τον λόγο. Δυστυχώς και αυτά τα φωτοβολταϊκά εμείς τα βάλαμε. Πραγματικά βλέπω ότι υπάρχει, γιατί και εγώ περνάω, υπάρχει αστοχία εκείνων που μας τα τοποθέτησε. Τον έχουμε ενημερώσει είτε να αλλάξει μπαταρίες είτε να δει για ποιο λόγο υπάρχει αυτή η αστοχία. Ενώ πραγματικά άμα δείτε ας πούμε το δρόμο που πάει στο δεύτερο δημοτικό δουλεύουν κανονικά. Σε πλατείες δουλεύουν κανονικά, στη γειτονιά της Ελένης δουλεύουν κανονικά. Εκεί δεν ξέρω γιατί δεν δουλεύουν. Λοιπόν, όχι σε εμάς. Δεν βάλαν στην κυρία Μαυράκη, βάλαν στον από κάτω δρόμο στην Εγάλεο. Λοιπόν, τον κύριο Μιλονά ρωτήστε που είναι γείτονας. Είναι πιο πάνω. Λοιπόν, όμορφα. Για τους αγωγούς καυσίμων δεν είναι μόνο η αγωγή των καυσίμων, η συζήτηση που είπαμε είναι γενικά και για το τρένο που περνάει. Αυτή τη στιγμή, όπως είπαμε, έχουμε αναθέσει μήπως μπορούμε να προσβάλλουμε στο Συμβούλιο Επικρατείας. Την υπόθεση την μελετάει, πιστεύω ότι μέχρι σήμερα δεν είχαμε κάποια απάντηση. Πιστεύω άμεσα ότι θα δούμε εάν μπορούμε νομικά, οπότε σε συζήτηση να μπει και αυτό το θέμα. Αλλά σίγουρα εμείς έχουμε υποβάλει το αίτημα και προς τον ΟΣΕ. Εγώ έχω κάποια συνάντηση την Πέμπτη όχι με τον καθήλυνα αρμόδιο υπουργό, τον υφυπουργό για το θέμα αυτό, και επιδιώκουμε και μια συνάντηση με τον υπουργό, τον Κυρανάκη, που είναι πάνω στο θέμα των τρένων, για να δούμε πότε μπορούμε να κάνουμε και πότε μπορεί να παρασταθεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον κύριο Δήμαρχο. Κύριε Ατματζίδη, έχετε ζητήσει το λόγο να κάνετε μια ερώτηση στο σώμα, στο κύριο Δήμαρχο, ή όχι? Ποιος είναι ο Ατματζίδη? Ο κύριος Τσολερίδης, συγγνώμη κύριε Τσολερίδη, συγγνώμη. Εντάξει, επίθετο είναι και αυτό, συγγνώμη. Έχετε ζητήσει να κάνετε ερώτηση? Ναι, έχετε το λόγο. Βασικά με καλύψατε με την προηγούμενη συζήτηση που έγινε για τις κολόνες φωτισμού. Απλώς να αναφέρω ότι υπάρχει το ίδιο πρόβλημα και στα γερμανικά. Πάνω από τη Σωτήρη Πέστροφα είναι ο δρόμος Νίκης με το περιφερειακό, που είναι καινούργια τα φωτιστικά σώματα, αλλά ανάβουν ένα-δύο, αν δεν κάνω λάθος. Αυτό. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον συνάδελφο. Μη έχοντας άλλη ερώτηση ή ανακοίνωση, κήρυξαν το θέμα τους. Κύριε Δήμαρχε, ο κύριος Σήμερα να πούμε κάτι άλλο. Υπάρχει μια αξιόλογη παρουσία στο πνευματικό κέντρο. Και γι' αυτό το λόγο έγινε και σήμερα τώρα δεν είναι δικιά μας εκδήλωση. Είναι η παρουσίαση μιας αυτοβιογραφίας του κυρίου Λεβέντη, του νευροχειρούργου και πρώην βουλευτή. Καλό είναι όποιος δεν έχει κάποια άλλη δουλειά να παρευρεθούμε. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος η προσφορά του είναι αναμφισβήτητη στο χώρο της Δυτικής Αττικής, και καλό θα ήταν όσο το δυνατόν περισσότερο να τιμήσουμε με την παρουσία μας την απόψινή παρουσίαση του βιβλίου του. Ευχαριστούμε τον κύριο Δήμαρχο. Σας ευχαριστώ και εσάς κύριε συνάδελφοι. Λύγεται η συνεδρίαση.